Λοιπόν, ο άνθρωπος με αυτόν τον τρόπο απέκτησε την σοφία σχετικά με τις βιωτικές του ανάγκες. Όμως την πολιτική σοφία δεν την είχε, γιατί αυτοί βρίσκονταν δίπλα στον Δία και για τον Προμηθέα δεν υπήρχε πλέον το χρονικό περιθώριο να μπει μέσα στην Ακρόπολη και συγκεκριμένα στο παλάτι του Δία. Και επιπλέον σε αυτά και η φρουρή του Δία ήταν φοβερή. Όμως στο οίκημα το κοινό της Αθηνάς και του Ηφαίστου, μέσα στο οποίο οι δυο τους ασκούσαν με μεράκι την τέχνη τους, λαθρέα μπαίνει μέσα και αφού έκλεψε την τέχνη του Ηφαίστου, που έχει ως βασικό στοιχείο τη φωτιά, και την άλλη τέχνη της Αθηνάς της δίνει στον άνθρωπο. Και εξαιτίας αυτού γίνεται για τον άνθρωπο ευπορία του βίου. Δημιουργήθηκαν στον άνθρωπο πλούσια τα μέσα για να ζήσει. Όμως τον Προμηθέα, εξαιτίας του Επιμηθέα, αργότερα, όπως λέγεται, τον πέτυχε δίκη και καταδίκη για κλοπή. Ή αλλιώς, ο Προμηθέας δικάστηκε και καταδικάστηκε για κλοπή.